Νετάρισμα, έτσι λέγεται. Είμαστε έτοιμοι. Είναι λίγο γυρμένη η κάμερα. Καλέ, τι θα πει ο κόσμος? Καλώς ήρθατε στο podcast «Τι θα πει ο κόσμος» με τη Ρούλη. Εγώ είμαι η Ρούλη. Γεια! Γεια σου, κάντε το χρειάζεσαι. Πάμε πάλι. Ναι. Ποιος είναι σήμερα στο podcast? Ποιος? Ο Τιτκόβ, ο Άλεξ Τιτκόβ, ο γνωστός κωμικός και YouTuber. Ναι, μίλα στον κόσμο σου, Άλεξ. Κωμικός YouTuber, αυτά. Επίσης ψάχνω δουλειά, άμα ξέρετε κάτι. Δεν έχεις τώρα δουλειά. Εγώ νομίζω ότι κάθε Πέμπτη θα έχεις δουλειά στο θέατρο Άβατον. Ναι, αλλά τις υπόλοιπες μέρες θα κάνω. Θα γράφω για την κομμωδία. Προσλάβετε με για social media manager. Ή Κυπουρό, αρκεί να είναι πάνω από 5 ευρώ η ώρα. Αλλιώς τι νόημα έχει. Κάνεις και τα social του Κυπουρού. Ναι, θα ήθελα να συνδυάσω τις δύο μεγάλες αγάπες. Social media και χειρονακτική εργασία. Ταιριάζουν και τέλεια. Και τα social και η χειρονακτική εργασία. Καταρχάς θέλω να πω ευχαριστώ πάρα πολύ, Ρούλη, που με έφερε στο podcast σου. Είμαι φαν σου πολύ καιρό. Σε ακολουθώ από τις πρώτες στιγμές τα πρωτόγματά σου στην κομμωδία. Μόνο σου ήρθες και εγώ όμως ακολουθώ από τις πρώτες μου στιγμές στην κομμωδία. Αναγκαστικά γιατί παίζουμε μαζί παντού, οπότε. Ναι. Και να μην θέλουμε δηλαδή. Δηλαδή, και αν κάποια μέρα δεν θέλουμε να βλεπόμαστε πια, πάλι θα βλεπόμαστε. Οπότε πάλι καλά συμπαθιόμαστε. Εντάξει. Που λες, Άλεξ, πιες την κουπίτσα σου. Ματρούσκα. Στηρίζεις τη Ρωσία στον πόλεμο, είσαι με αυτούς? Είμαι και με τους δύο. Είμαι με όποιον είναι ενάντια στο ΝΑΤΟ και με όποιον έχει μισθοφορικό στρατό. Άρα είμαι και με τους δύο. Θέλω απλά να γίνεται πόλεμος. Κάτι να έχουμε να συζητάμε. Να υπάρχει ένα δράμα. Πάλι καλά, έχουμε τον Κασελάκη γι' αυτό. Ω, παλάκια. Έχουμε εκλογές τώρα μεθαύριο. Όταν θα βγει το podcast θα έχουν γίνει εκλογές. Ξέρεις τι είχα παρατηρήσει? Όταν γίνανε εκλογές τελευταία, οι βουλευτικές, ήταν μέσα στην τρελή χαρά δημοσιογράφοι που επιτέλους είχαν ένα θέμα να μιλήσουν. Και ήταν μέσα στην κάβλα τη φάση. Α! Πήγε για τσίπουρα ο Κουτσούμπας, που και 5-10 λεπτά να μιλάνε γι' αυτό. Εκεί που τον έχουν γραμμένο. Οπότε πιστεύω ότι απλά μπορεί να τον φυτέψουν τον Κασελάκη δημοσιογράφοι για τηλεθέαση. Για να έχουν κάτι να ασχολούνται. Γιατί και ο Κασελάκης, άμα τον δεις, έχει πολύ φωτογένεια τουλάχιστον. Οπότε είναι το πρώτο πράγμα που κάνει δημοσιογράφη. Δεν θα μπορούσε να βγει σε παλιά εποχή ραδιοφώνου ο πολιτικός. Σε καμία περίπτωση. Αρχικά δεν. Δεν μπορεί να μιλήσει. Δεν μπορεί να μιλήσει, ναι. Απλά στέκεται. Εγώ πιστεύω ακόμα ότι όταν είναι μόνος του στο δωμάτιο, απλά κοιτάει τον τοίχο. Σε ταξιδιωτικά που δεν κοιμούνται, αυτό κάνει διαλογισμό. Τον ανοίγουν, τον κλείνουν, πάει γυμναστήριο με τον αγόρι τον Τάιλερ. Γεια σου, Τάιλερ. Είναι το παλιό AI που δεν μπορεί να αυτονομηθεί και να σκεφτεί μόνο του Ναι. και να χακάρει τον εαυτό να γίνει καλύτερο. Αλλά τώρα με τη βοήθεια του ChatGPT. Κασελάκη, άμα θες σου γράφω κείμενα για 10 ευρώ την ώρα. 10 ευρώ την ώρα. Εντάξει, τώρα τα πάρω, αφού έχει λεφτά, το ξέρω. Γι' αυτό λέω και περισσότερο προσαρτήσεις. Μην κάνεις low ball τον εαυτό. Αν είστε από την Ανταρσία, 5 ευρώ την ώρα. Ο Κασελάκης όμως έχει παίξει το παιχνίδι του τέλεια. Εμφανίστηκε πριν 2 μήνες, γιατί ποιος τον ήξερε πριν 2 μήνες? Κανένας. Και ορίστε τώρα όλος ο κόσμος μιλάει για τον Κασελάκη. Μόνο αν έπινες κόκκες σε πάρτι πλουσίων στην Αμερική θα τον ήξερες. Εγώ προσωπικά δεν πίνω και κόκο, γιατί έχω. Oh, the gay Greek guy. The gay Greek robot. Ναι. Αυτό επιτέλους έχουμε ένα gay robot εκπροσώπηση που χρειάζεται το AI στο μέλλον. Όταν βγήκε ο Κασελάκης, επειδή ήξερα ότι είναι gay, περίμενα να δω, θα έχουν ρε παιδί μου, θα τολμήσουν να το πάνε έτσι με τα μπούνια. Α, είναι gay, μην το ψηφίσετε. Όχι, γιατί ξέρεις τι, είναι ότι οι δεξιοί γουστάρουν κάποιον που εντάξει μπορεί να είναι gay, έχουν το Χάρη Ρώμα έτσι. Αλλά ξέρεις να είσαι δεξιός όλα τα άλλα. Ναι, ναι. Το δρόμο που άνοιξε ένας ακόμα Έλληνας γι' αυτό και δεν εννοώ το Θουκυδίδη, εννοώ τον Μάιλο Γιαννόπουλο. Το Μάιλο Γιαννόπουλο. Αυτό με τα μακαρόνια, το Μάιλο. Όχι, το Μάιλο Γιαννόπουλο με τον Τικαπάς Μαλή στην Αμερική. Που είναι Μπεν Σαπίρο τύπο φάση που είναι χριστιανός. Ο Μάιλο Γιαννόπουλος είναι χριστιανός, γκέι, που θεωρεί ότι είναι αμαρτία να είσαι γκέι, τα έχει με μαύρο και είναι δεξιός. Φασίστας ωριακά δηλαδή. Και άνοιξε τον δρόμο αυτός, έτσι Αμερικά. Και δεν έχει με μαύρο. Ναι. Πώς το έκανε αυτό, γιατί σκέφτηκε η μαύρη είναι καλή μόνο για τους γαμάμε. Όχι, είναι alt-right απλά. Σου λέει αφομοιώνουμε ότι μπορεί. Είναι Αμερική επίσης. Το 20% είναι μαύρη, ξέρω εγώ. Οπότε τι θα πεις, να μην ψηφίσουν αυτοί τους δεξιούς. Ναι, ναι. Τα θες όλα. Ναι. Γιατί άμα σου λέει είσαι μαύρος, λες και δεξιός, it's okay. Άμα είσαι δεξιός τουλάχιστον. Όπως και με το Κασελάκη. Είσαι γκέι, τουλάχιστον είσαι πλούσιος. Ναι, ακριβώς. Δεν είσαι καν φτωχός. Ακριβώς, ναι. Είμαι και με τον Κασελάκη, γιατί μ' αρέσει και όλο αυτό το ανέκφραστο. Πιστεύω ότι ταιριάζει με το Μητσοτάκη σε αυτό το πράγμα, ότι έχουμε κι άλλο ανέκφραστο τύπο. Η διαφορά είναι ότι ο Κασελάκης δεν έχει πάρει κανένα να του γράφει κείμενα ακόμα. Κασελάκη για 10 ευρώ την ώρα. Ενώ ο Μητσοτάκης έχει κάποιους. Δεν είναι οι καλύτεροι, γιατί ξέρεις, όση δουλειά και να κάνει στα σενάρια, αν άλλος δεν το έχει, δεν μπορεί να πάει πολύ Η μπροστά. αλήθεια είναι αυτή. Κι όμως ο Μητσοτάκης θεωρώ ότι δεν είναι ανέκφραστος. Δηλαδή πιστεύω ότι έχει πολύ εκφραστικό πρόσωπο. Θα ήθελα να τον δω, όντως, τώρα θα κοστίσει ριζαϊκό αυτό, αλλά σε εκπομπή Happy Traveler τύπου.
να πηγαίνει διακοπές, να προωθεί τον τουρισμό της χώρας. Ναι. Ωραίο θα είναι. Γιατί σου έχει λέει πανδημία, χαμός, ωραία γαμώ το κράτος. Αυτό δίνει ένα έναυσμα. Σου λέει η Ελλάδα είναι φασάρα, ό,τι και να συμβαίνει. Ναι. Αυτό το κάνει ήδη. Απλά μια κάμερα δώστε του. Δηλαδή, κάποιο με ένα iPhone εκεί πέρα να τον ακολουθεί, να τα γράφει. Γιατί δεν είναι ότι δεν πάει διακοπέ. Όλο διακοπέ πάει ο Χριστιανός. Και καλά κάνει, γιατί φαντάζομαι είναι πολύ κουραστικό να είσαι ο διευθύνων σύμβουλος της χώρας. Εγώ πιστεύω καλά κάνει και πάει διακοπές, γιατί αυτό θέλουμε να κάνουμε όλοι. Ναι. Οπότε. Δηλαδή, δεν ήσουν σε εξουσίες, τι θα κάνεις, θα δούλευες. Πας καλά. Και εδώ θες να δουλεύεις τώρα. Κυριολεκτικά δεν δουλεύω τώρα. Ναι. Ούτε εσύ γιατί είσαι άνεργος, αλλά. Πιστεύεις ότι θα βγει ο Κασελάκης? Θα προλάβει να βγει το βίντεο αυτό πριν τις εκλογές. Θα βγει μετά τις εκλογές. Γι' αυτό θα είναι τώρα αυτά τα στοιχήματα που κάνουμε. Λοιπόν, κοίτα, εγώ ξέρω πάντως ένα πράγμα, να σου πω κάτι. Έχουμε χάσει όλα τα τρένα με τους φίλους μου που φεύγαν. Δηλαδή, το είχαμε δει ότι το Netflix θα πάει μπροστά. Δεν πήραμε μετοχές. Όταν είχε κάνει ο Bill Burr πρώτη φορά το 2015 το πρώτο special, λέμε εδώ είναι η φάση. Το βλέπαμε, δεν πήραμε μετοχές. Το είχαμε δει με τα κρύπτο, δεν επενδύσαμε εκεί. Το Κασελάκης είχε απόδοση στο στοίχημα 10-10. Θα βάζεις 10 ευρώ, θα παίρνεις 100. Ναι. Και μετά έπεσε στο 3. Και τώρα έχει πέσει κι άλλο. Οπότε δεν το είδαμε γι' αυτό. Πρέπει να το καβαλήσουμε αυτό το τρένο. Ναι. Literally αυτό το Ναι. το καβαλίστε. Εγώ δεν στοιχηματίζω ποτέ, γιατί δεν θέλω να χάνω. Αλλά στον Κασελάκη θα το έδινα αυτό. Και εγώ έτσι έλεγα μέχρι που έπαιξαν Bernie Sanders και έχασα 50 ευρώ. Βγήκε ο άλλος ο Biden πήρε το black vote από τους μαύρους εκεί μισή μια μέρα και έχασα 50 ευρώ να πούμε έτσι. Τέλος πάντων. Απλά είσαι ονειροπόλος, γι' αυτό πίστευε στο Bernie. Μπορεί, αλλά ξέρεις τι, το έπαιξα λίγο κασελακικά σε φάση. Το outsider θα βγει, αλλά δεν ξέρουμε το βαθύ κράτος είναι πέρα από τους πολιτικούς. Ναι. Οπότε τι Κασελάκης και Μητσοτάκης στην ουσία. Πώς να το πω, παίζει αν βγει ο Κασελάκης να πάρει την ίδια ομάδα που γράφει τα κείμενα του Μητσοτάκη. Πολύ Εγώ πιθανό. 10 ευρώ μόνο έτσι. Και να τελειώσει εκεί η φάση. Να γράφουν οι ίδιοι για τα ίδια θέματα. Θα έρχονται οι ίδιοι 20 καπιταλιστές που ελέγχουν την Ελλάδα να του λένε λοιπόν θα κάνεις αυτά. Εντάξει. Απλά θα είμαι γκέι, εντάξει, ναι, ξέρω. Ναι. Απλά θα βάζουν και κάτι gay friendly στο τέλος της πρότασης. Gay friendly φόρος. Ναι. Τώρα πληρώνουν φόρους gay. Δεν με νοιάζει τι κάνουν στο κρεβάτι τους, αρκεί να πληρώνουν φόρους. Θα έχει πολλούς ελεγκτές στο μετρό, αλλά θα είναι γκέι όλοι. Να σου πω κάτι, καλύτερα. Γιατί τουλάχιστον σε προσεγγίζει όλους με ένα χαμόγελο, ρε παιδί μου. Με μια φορά λίγο πιο χρηματιστά ρούχα. Ποιους γκέι κάνεις παρέα? Με χαροπούς γκέι, μάλλον. Μου αρέσουν οι mean gays πιο πολύ. Δεν ξέρω. Η mean gay. Ναι, νιώθω ότι. Τι σημαίνει mean gay? Κακή. Η mean gay. Με την έννοια του άσυνες λίγο κακή, δεν εννοώ κάτι. Ότι ξέρεις. Που είναι στα πλαίσια της πλάκας. Ναι. Επίσης νομίζω ότι αν έχεις δεχτεί τόσο πόλεμο στη ζωή σου, σου βγαίνει να αντεπιτεθείς και κάπως άλλο. Δηλαδή, ο Χίτλερ άμα ήταν γκέι, εγώ θα τον καταλάβαινα. Ναι. Πολύ πιο εύκολα από ότι. Μάλλον Γιαννόπουλος. Δεν έχω ιδέα ποιος είναι Μάιλο. Άμα σε ακούς Μάιλο, εγώ θα σε περιμένω στο podcast. Είναι στην Αμερική, Αμερικάνος είναι. Γιατί η Αμερική δεν βλέπει το. Βλέπουν Σουηδία εδώ, Ελβετία. Τι είναι, είμαστε multicultural. Εγώ νομίζω ότι απλά μπαίνουν με VPN και το παρεξηγείς. Γιατί δεν θέλουν να μάθουν οι συγγενείς ότι βλέπουν το podcast σου. Και μπαίνουν από τώρα. Καλύτερα, ναι, ο πατέρας μου έχει μάθει το τώρα απλά για να βλέπει το δικό μου podcast. Αυτό. Εγώ, η αποδοχή της κόρης μου, όχι βέβαια. Δεν μ' αρέσει. Εγώ θα ήθελα να βγει η Αχτσιόγλου. Γιατί δεν ξέρω, women supporting women. Μα η Καχτσιόγλου ψήφισε το 10ωρο εργασίας. Που λέει ο λόγος. Εντάξει, ξέρεις τώρα. Έχει λερωμένα χέρια. Δεν είπα ότι είναι καλή. Απλά για τις γυναίκες. Ξέρεις τι, εγώ υποστηρίζω ότι για τα memes πρέπει να βγει ο Κασελάκης. Πώς θέλουμε Τραμπ, ας πούμε. Ναι. Γιατί ο Μπάνια, ας πούμε, δεν έχει memes. Απλά Δεν σκαλώνει. έχει, ναι. Απλά έχει άλλες Ο χάρη. Τραμπ κάθε ατάκα, ξέρω εγώ, έλεγε μαλακίες. Ο Κασελάκης λέει μαλακίες. Είπε διαχωρισμό εκκλησίας κράτους και λέει να δούμε πρώτα ο Θεός πώς θα πάει αυτό. και είπε και την ατάκα που δεν τη λες αυτή, ρε φίλε. Είπε, είμαι Παναθηναϊκός στο μπάσκετ, Ολυμπιακός στο ποδόσφαιρο. Αυτό το είπε όντως. Ναι, αλλά εγώ νομίζω ότι ήθελα να τα έχει καλά με τους προέδρους των ομάδων. Κόπο. Ήταν σε φάση με το Μαρινάκι είμαι, αλλά στο μπάσκετ είμαι με τον άλλο πρόεδρο. Ποιον έχουν, δεν ξέρω. Είπε οι άλλοι να κάνουν debate και ο Κασελάκης λέει δεν έχουμε να χωρίσουμε κάτι μεταξύ μας. Ναι, απλά δεν μπορεί να μιλήσει. Λέει σαν χλαμάρες, θέλουμε παραπάνω πολιτικούς που λένε βλακίες. Ναι. Όχι φάση. Θέλουμε παλιό Άδωνη τύπου, κατάλαβες. Ναι. Όχι Παλιό καινούριο Άδωνη. Άδωνη που μιλάει για λεφτά και οικονομία. Γιατί θέλουμε Άδωνη που λέει σαν χλαμάρες αυτό. Γι' αυτό ήθελα και τον Μπογδάνο. Τον ήθελες τον Μπογδάνο. Ναι, τον ήθελα παρόλο που είναι υπεύθυνο για τη σύλληψή μου σε έναν βαθμό. Είχε πέσει εντολή, τέλος πάντων, αλλά και εντάξει, στα δικά του. Τον ήθελα γιατί τι γίνεται, ο Μπογδάνος επανέφερε τον εμφύλιο πόλεμο. Τον διώξανε γιατί του είπαν δεν μπορεί να λες για εμφύλιο πόλεμο, αλλά να σου πω κάτι. Πρέπει να λέμε για εμφύλιο πόλεμο. Οι άλλοι ήταν σε φάση εθνική ενότητα. Μην λες ότι είναι κομμουνιστές και τέτοια κλπ. Και ο Μπογδάνος ήταν σε φάση. Εγώ είμαι με τον Μπογδάνο, σε αυτό συμφωνούμε. Θέλω πάρα πολύ να ακολουθήσει μια αιματοχυσία μεταξύ των τάξεων δηλαδή. Ναι. Και ο Μπογδάνος σε φάση και το υποστήριζε και εκείνος. Οπότε ραντεβού στον δρόμο Μπογδάνου στα δοφράγματα. Μια μετοχυσία. Το ακούω. Ναι. Γινόταν και η κομμωδία μας καλύτερη μετά από αυτό. Γιατί όταν πραγματικά ο κόσμος πονάει, μπορεί να γράψει και κάτι. Ναι, απλά δεν θα πηγαίνει κανείς να κόβει εισιτήριο μέσα στον πόλεμο. Κάντε. Ψηφίστε όλοι Μπογδάνο για να κάνουμε εμφύλιο πόλεμο. Είναι ο Μπογδάνος τώρα κάπου. Κατεβαίνει Δεν κάπου. νομίζω. Δεν νομίζω.
Συνεχίζει να παλεύει φιλιακά μόνος του. Τώρα δεν ξέρω γιατί πιάσαμε τα πολιτικά, αλλά. Συγγνώμη, είναι κομματικά, όχι πολιτικά. Ναι, αυτά που λέμε δεν έχουν καμία σημασία. Είναι απλά κουτσομπολιό σε celebrities. Κουτσομπολεύουμε, τέλεια. Μια Τίποτα. χαρά. Είναι τα άχρηστα θέματα. Δεν μιλάμε για οικονομικά κανονικά. Μιλάμε για πράγματα που δεν μας επηρεάσουν. Δηλαδή, σαν χλαμάρες απλά. Ποιος θα βγει πάνω, αν θα είναι καράφλας ή όχι. Αυτή είναι η κουβέντα. Πιστεύεις ότι ο Ζελάκης μπορεί να χάσει πόντους επειδή το αγόρι του είναι ξένος? Όχι. Είναι ο Τάιλερ. Γιατί δεν το λέγανε Μανώλη, ξέρω εγώ. Το Μανώλης δεν είναι μαρκετήριο. Γιατί ο Τόμ Χάνκς άλλαξε το όνομα που βαφτίστηκε. Τι είναι βαφτίστηκε? Ορθόδοξος. Ναι. Δεν ήταν από μικρός, αφού είναι Έλληνας. Έγινε Έλληνας. Έγινε! Κάτσε, Ναι. Τόμ Χάνκς. Τι εννοείς έγινε? Έλληνας δεν γεννιέσαι, γίνεσαι. Μ' αρέσουν οι κουβέντες που τώρα πια δεν γκουγκλάρουμε πράγματα και απλά τα συζητάμε. Δεν είναι, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Δεν υπάρχει Ιντερνετ, είναι σε φάση. Δεν έχω. Έτσι έχω ακούσει κάπου. Έχω έναν ξάδερφο που μου είπε ότι ο Τόμ Χάνκς έγινε Έλληνας. Ναι, εσύ Και όταν πες. βαφτίστηκε, είδαμε να βγαίνει το Άγιο Πνεύμα από πάνω. Για να του λέει Έλληνας. Γιατί συγγνώμη, όντως ο Τόμ Χάνκς δεν είναι Έλληνας και βαφτίστηκε. Ρε παιδιά, νομίζω παντρεύτηκε Ελληνίδα και βαφτίστηκε Α, Έλληνας. η γυναίκα την Ελληνίδα. Επίσης λέω ρε παιδιά, γιατί είναι εδώ και ο Βασίλης δεν είναι ότι είναι δε, Μυρούλη, να το ξεκαθαρίσουμε. Ακόμα. Οπότε ποιος θα βγει δεν μας είπε στο προγνωστικό για το. Ρε εσύ να σου πω κάτι, είναι όλα 50-50 πλέον. Αλλιώς δεν ξέρω, εντάξει. Εγώ πιστεύω θα μπορούσαν και μαζί να το κάνουν. Σαν το Φώτη και τη Μαρία παλιά που είχαν το πρωινό. Πω, θα γάμα γι' αυτό. Δεν θα ήταν πολύ ωραίο. Να βγαίνουν μαζί για τα συγγνώμη, να βγαίνουν μαζί για όλα. Έτσι είχα νιώσει όταν μπήκανε στα Pokémon οι διπλές μάχες και μπορούσε να έχει δύο Pokémon αντί για ένα και ήταν πολύ ωραίο. Σου άρεσε αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ ωραίο. Το tag team πάντα είμαι άνθρωπος της ομάδας, μου αρέσει πάρα πολύ. Συμφωνώ ότι με την ομάδα πάντα βοηθιέσαι και help Ναι. people, αλλά νομίζω ότι τα Pokémon τα καλύτερα ήταν τα πρώτα, τα οποία ήταν τελείως ατομικό το σπορ. Μπορείς να κλέψεις κιόλας για να πάρεις πολλές Master Ball. Ωραία, να σου πω κάτι, ήταν ατομικό το σπορ, αλλά στην ταινία παλεύαν πολλά Pokémon μεταξύ τους στην πρώτη. Ναι. Οπότε ήταν ένα οριάκι μάχη, ξέρω εγώ. Δεν ξέρω, και στο SmackDown μου άρεσε να είναι τα διπλά και αυτά. Ναι. Και στο Sex είναι ωραίο τα όρια, ξέρω εγώ, εντάξει εκεί. Αλλά να είναι 2-2, να είναι ζυγός αριθμός. Ναι. Γιατί το έχω βρει. Βασικά το τέλειο όριο γίνεται με 8 άτομα, 7 και 9 χαλάει πάρα πολύ, στάσεις δεν βολεύουν και συνολή πάει. Πάντα κάποιο θα είναι στεναχωρημένος άμα είναι 7 και 9. Κάποιο δεν θα έχει κάτι να πιάσει. Εγώ πάντα είμαι στεναχωρημένο στα όρια. Γιατί τελικά είμαι σε φάση πω δεν μου λύσουν τα προβλήματα όπως περίμενα. Μπορεί να συνεχίσει να προσπαθήσει κάποια στιγμή. Όχι, πρέπει απλά να αλλάξω μέσα μου σαν άνθρωπο. Ή μπορεί να. Δεν ξέρω, να πα τα 10 άτομα το όριο. Γιατί μπορεί να είναι αυτά τα δύο που σου λείπουν. Είναι να λε. Μάλλον δεν πίνει αρκετά, αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι, Απλά αύξησε τη δόση και όλα θα πάνε καλά. Ναι. Βρήκαν εξωγήινους και είναι αλήθεια και έχει Όχι, περάσει. ρε, εσύ μην τα πιστεύει. Να μην τα πιστεύω. Δεν, ψέματα είναι. Στο Κογκρέσο πήγε ο άλλο και το είπε. Ότι Δεν βρήκαν είπε, εξωγήινους. είναι fake news, διάβασε το, δεν είναι. Θεωρείς δηλαδή ότι αυτές. Όχι, δεν είναι αυτό ψευτή, απλά βγήκαν στι ειδήσει, αναπαρήχθησαν ο τίτλο στον τίτλο και έφτασε σε εμά, βρήκαν εξωγήινους. Ενώ απλά είπε κάποιο ότι δεν έχουμε βγάλει στη φόρα όλα τα βίντεο. Και δεν σημαίνει αυτό όλα τα βίντεο, κάτι τέτοιο. Το καλύτερο, αυτό που κρατάω από αυτό είναι ότι. Θεωρώ συνωμοσία λίγο. Θα μου πει εδώ λένε εξωγήινους. Full. Λένε για ποιο λόγο έχουμε τόσο κακά βίντεο των εξωγήινων ως τώρα και λένε ρε παιδιά, για λόγους ασφαλείας δεν μπορούμε να έχουμε high definition κάμερες για να βλέπουμε καλά τα πάντα. Οι κάμερες που έχουμε και βλέπουμε εξωγήινους, ας πούμε, είναι επίτηδες κακές γιατί άμα είναι πολύ καλή μπορούμε να δούμε στο σπίτι σου. Για να βγούμε εμείς να πούμε μετά, αχ, θέλουμε πολύ εξωγήινους, πάρτε καλύτερες κάμερες και ας βλέπετε σπίτι μας. Λέω εγώ, μήπως καταλήξει εκεί. Γιατί εγώ δεν το είδα αυτό μια τελείωτη γκρίνια για το πώς δεν τους αφήνει ο νόμος να έχουν high definition κάμερες για να βλέπουν τους εξωγήινους. Άρα πρέπει να τις βάλουν για να δούμε εξωγήινους. Και καλά τα CCTV και όλα αυτά που είναι στον δρόμο εννοείς. Όχι, αυτοί λένε τις κάμερες που βλέπουν. Ένας απλός κόσμος πάει και τραβάει. Ποιες κάμερες? Οι κάμερες που. Αυτά που τα UFO sighting, ξέρω εγώ, που έχουν από την NASA και τέτοια είναι από κάμερες ορδορυφορικές, δεν ξέρω τι κλπ. Σου λέει δεν μπορούμε να τις κάνουμε τέλειες γιατί παραβιάζουμε τα δικαιώματα. Ναι. Αλλά άμα θέλετε εξωγήινους, μάλλον πρέπει να τις κάνουμε. Πολύ Αυτή είναι η θεωρία έξυπνο. συνωμοσίας. Μάλιστα. Τι θα πει ο κόσμος, τι θα πει. Εγώ δεν έχω πρόβλημα με τους εξωγήινους. Εγώ χάρηκα κιόλας που τους βγάλανε τους εξωγήινους. Μα δεν υπάρχουν στα μάτια να επιμένεις. Αποκλείται να μην υπάρχουν. Τους βγάλανε τη μούμια του. Αυτό ήταν στο Μεξικό. Ναι, γιατί. Όλοι στην ίδια χώρα δεν είμαστε. Στον ίδιο κόσμο. Αμερική όλα, ναι. Εντάξει, ρε παιδιά, δεν το πιστεύω. Επειδή Ρε, άμα κάτι λέει η κυβέρνηση, το κράτος, να πιστεύει στον ανάποδο. Ότι δεν υπάρχουν εξωγήινους. Δεν υπάρχουν και Ότι άνθρωποι. εμείς είμαστε εξωγήινοι. Ναι. Επίσης δεν έχουμε βρει καν τους ενδογίνους, θα βρουν τους εξωγήινους. Τους ενδογίνους. Ναι, Λιακόπουλος, τα Βρύλη και τέτοια. Πού να είναι ο Λιακόπουλος? Το Λιακόπουλο πολύ θα ήθελα να τον έχω στο podcast. Πιστεύω. Θα έρθει να τον καλέσω. Όχι, πιστεύω έχει πάρει σύνταξη. Εντάξει, το podcast του πάντων. Δεν Και το λέω υπάρχει. σύνταξη ενώ ότι έχει βγάλει τόσο πολλά λεφτά που απλά αράζει. Ναι. Εμείς έχουμε σπίτι με Λιακόπουλο πάντως. Εγώ ήμουν Λιακοπουλαϊκός παλιά. Αλλήμον. Προφανώς, έχω περάσει πολλές τις φάσεις.
Αυτό είναι καλό γιατί πρέπει από μέσα να τον ξέρει τον εχθρό. Και οποιονδήποτε εχθρό. Δεν μπορεί να μιλά έτσι. Ναι, μια μέρα πήραμε τηλέφωνο στο Λιακόπουλο με κάτι παιδιά από ένα συνωμοσιολογικό site. Αν με ακούτε, shout out, εγώ ήμουνα. Και πήγαμε και. Στην ουσία ο Λιακόπουλο τι είχε κάνει, είχε κλέψει θεωρίες συνωμοσίας στην Αμερική με εξωγήινους και τέτοια και είχε βάλει να είναι Έλληνες. Οπότε του είπαμε, ξέρω εγώ, ότι είναι πολλές συμπτώσεις και έκανε να πει νερό. Τέλος πάντων, επόμενη γραμμή. Και μας έκοψε έτσι. Είχαμε πάρει απανωτά 3 άτομα, ξέρω εγώ. Εγώ διαφωνώ. Θεωρώ ότι έχει δίκιο ο Λιακόπουλος γιατί όπως είναι γνωστό, ο πρώτος άνθρωπος ήταν Έλληνας. Ναι. Όπως και ο πρώτος εξωγήινος, φαντάζομαι, θα είναι Έλληνας. Πώς γίνεται, η Ελλάδα είναι στη γη. Πρώτοι σε όλα είμαστε όμως. Δεν ξέραμε εμείς όταν στέλναμε παλιά πώς. Τι νομίζετε. Άμα είσαι από το Σύριο, είσαι Συριακός, δεν είσαι Έλληνας. Η Ελλάδα είναι Συριακή. Συριακή λέγεται από το Σύριο. Συριακή στον αριθμό εννοείς το. Όχι, Sirius Sirius B, το Sirius, το αστέρι. Ναι, ναι. Sirius B, το που λένε Κοζίρα, τέτοιο. Όχι, δεν έχω ιδέα από αστέρια. Είναι αυτό που φαίνεται πολύ έντονα το βράδυ. Ναι, γιατί η Ελλάδα είναι Συριακή. Sirius, μήπως σου λέει κάτι αυτό με τα goodies στη Λαμία. Η γέφυρα. Λέγεται Sirius. Νομίζω ναι. Πω, δεν έχω ιδέα για τίποτα. Πρέπει να διαβάσει πάρα πολύ ελληνική ιστορία. Όχι, περίμενε. Η γέφυρα είναι ένα μόλ τύπου που πας προς Λαμία. Ναι. Που έχει goodies μέσα. Σου λέει κάτι. Όχι. Όταν πας προς Λαμία δεν βλέπεις μια γέφυρα χτισμένη από πάνω με τζάμια. Ναι. Αυτό λέγεται Sirius νομίζω. Ή μου λέγε ψέματα η μάνα μου μια ζωή και το βάλω αυτή έτσι, ξέρω εγώ. Μπορεί. Και είναι ο Sirius. Και θα πάω να κάνω observation να λέγαμε παιδιά γιατί πάει στο Σύριο, έτσι στη Λαμία. Και θα λες ποιο Σύριο, λέγεται Κώστας, ξέρω εγώ. Δεν πας προς Λαμία. Από πού είσαι? Από Ιταλοκαρνανία. Α, πας από κάτω, ναι. Από τα Βλάκη. Ναι, δεν πάω. Εσύ από πού είσαι? Εδώ, αλλά πήγαινα Κομοτηνή πολύ καιρό. Μαρόνια βασικά. Γιατί πέθανε ο πατέρας μου και πηγαίναμε στην κουνιάδα της γιαγιάς μου. Α, και πήγαινε ερχόσασταν. Όχι, διακοπές εκεί αντί να κάνουμε τους γονείς μου. Πήγαινε διακοπές στην Κομοτηνή. Ναι, στη Μαρόνια βασικά. Γι' αυτό είναι κωμικός. Από εκεί είναι και ο Σίλας. Ο Σεραφείμ. Ναι. Και η γυναίκα του, πρώην γυναίκα του, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Έχουν χωρίσει. Δεν ξέρω. Χωρίσανε και το μαθαίνουν τώρα. Δεν ξέρω. Ποιο άλλο έχει χωρίσει την κομική κοινότητα? Κοίτα, του είχα πετύχει μαζί πριν κάποια χρόνια με τα μωρά βολτά. Και μετά αυτό δεν θυμάμαι. Δεν ξέρω αν χωρίσανε, απλά δεν του έχω δει μαζί από τότε. Φαντάζομαι να το βλέπουν αγκαλιά τώρα αυτό το podcast. Χωρίσαμε. Όπως είχε κάνει ο Μίδε με την κόμενά του που βλέπανε το κομμάτι του Βίτο Σοπράνο και λέγανε τι ωραίο που είναι, αλλά μετά τους έκραξε και βγάλανε τον diss. Σοκαριστικό. Δεν έχω ιδέα. Αν το βλέπει ο Βίτο Σοπράνο, είσαι μάγκας, φίλε. Paris Boys, είχες δίκιο, ρε φίλε, αντικαπιταλιστής για πάντα. Γι' αυτό ήρθε να μιλά στον κόσμο. Ναι. Γιατί είναι comments. Αντί πρώτο στείλω μήνυμα, ξέρω να το βρω, να του πω μπράβο, αλλά θέλω να δει αυτό το podcast στο Βίτο Σοπράνο. Ποιο στέλνει μήνυμα πια, δεν είναι πολύ κουραστικό. Εγώ απλά δεν ανοίγω τα μηνύματά μου στο Facebook. Εγώ περιμένω να σου πετύχω στον δρόμο. Πολύ ωραία ιδέα. Τι με πει τηλέφωνο, ωραία, δεν θα στο σηκώσω. Θα σε δω κάποια στιγμή. Να σου πω κάτι. Κατάλαβα ότι οι άνθρωποι που έχω επικοινωνία στο Twitter μαζί του πάρα πολύ, άμα δεν γίνει κανονική, δεν έχει νόημα. Ενώ πώ το πω, δεν με νοιάζει να σε έχω στο Facebook κάτι, με νοιάζει ότι θα σε πετύχω έξω, θα τα λέμε, αυτό έχει σημασία. Ναι, ναι. Η κανονική ζωή. Συμφωνώ. Η κανονική ζωή. Ναι. Η AFK ζωή βασικά. AFK. Οπότε δεν υπάρχουν εξωγήινοι. Το κλείσαμε αυτό. Δεν είναι αυτοί οι εξωγήινοι. Και επίση είναι πολύ fake, είναι οι ίδιοι με αυτού που βλέπω στη τηλεόραση. Ναι, δηλαδή εντάξει, δεν ξέρω. Ναι, αλλά με αυτό είναι. Θα μου πεις, ναι, κυκλικό επιχείρημα. Ναι, γιατί και του δήμου πύρου πριν πέσουν, του είχαν δείξει παντού να πέφτουν. Για να είσαι έτοιμο όταν θα πέσουν. Και να μην σου φάνει περίεργο. Οπότε μα κάνανε familiarize με την εικόνα του εξωγήινου τόσο καιρό. Με του δήμου πύρου συνηθίσαμε. Πέσανε και ήμασταν όλοι μια χαρά, Ναι, εννοείται. Α, το είχα δει σε ταινία. Ναι, εν μέρη, ρε παιδί μου, δεν ήταν κάτι πρωτόγνωρο αυτό το πράγμα. Όπως ο Donald Duck κάθεται και τρώει ξύλο στα καρτούν και ταυτιζόμαστε μαζί του γιατί τρώμε και εμείς ξύλο και έτσι συνηθίζουμε. Ποιος ταυτίζεται με τον Donald? Δεν ξέρω, το είχε πει ο Αντόρνο αυτό, κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω, εγώ δεν ταυτίζομαι με τους πρωταγωνιστές είναι ταυτίζομαι. Με τον Mickey και τη Minnie. Με τον Donald ταυτίζομαι δεν φοράει ισόρουχο. Οκ. Γι' αυτό γράφει η κάμερα από εδώ και πάνω. Οπότε ο αγαπημένος είναι ο Donald. Όχι, ο Ντάφι. Πήγα σε άλλο franchise, αλλά για μένα είναι όλα ένα. Ο Ντάφι το ακούω, ναι, και εγώ. Ναι. Και εμένα πιστεύω ότι ήταν η πρώτη μου κομική εμπειρία η Ντάφι Ντάκ και με Τσιχώστας. Αν το βλέπει αυτό ο Ντάφι Ντάκ και με Τσιχώστας, shout out. Α, και Τιμόν και Πούμπα ήταν πολύ αστείο. Τιμόν και Πούμπα. Πιο καλό από το Lion King. Ναι, Lion King σχεδόν χάρηκα που πέθαναν, ξέρω εγώ. Ή κάτι. Δεν ξέρω, έχω δει. Πέθανα στο Lion King. Το έχω δει. Πέθανε ο πατέρας μου και δεν μπορούσα να το δω μετά. Πέθανε και ο πατέρας του τέτοιο στο Lion King. Άμα το έχεις δει, μπορεί να έχεις κάνει και χιλ. Θυμάμαι τον πατέρα μου ήταν με τη Μουλάν και. Έγινα crossdresser. Δεν είμαι crossdresser, shout out σε crossdressers όμως, άμα το βλέπετε αυτό. Ναι, shout out, βέβαια. Άμα το βλέπετε, πάτε στο μαγαζί της αδερφής μου να πάρετε ρούχα. Πώς το λένε μαζί? Hypen. Hypen, ωραία. Με 2 π. Και πού είναι? Είναι στον Άλυμο. Α, ωραία. Έμενα πολύ στον Άλυμο. Αλήθεια, γιατί? Ναι. Δεν ξέρω, για μαλακίες. Εμένα είχαν πάει δική μου το 70 που ήταν τσακάλια.
Όχι δική μου. Η δική μου ήταν απλά άνθρωποι. Είχε τσακαλιά. Έχω προλάβει Ρέμα Αλεπού στον Άλυμο. Τι λες καλέ, πας καλά. Ρέμα Αλεπού στον Άλυμο. Γενικά εδώ ήταν παλιά τίποτα. Μαλόνια με. Α, και παλιά με έναν καλυθέ δική μου. Πιο παλιά. Δεν είχα γεννηθεί καθόλου. Και ήταν σε φάση σκουπίδια παντού και τέτοια φάση. Σκουπίδια, ενώ τώρα είμαστε τέλεια. Τότε literal είχαν οικόπεδο, πετάγανε σκουπίδια, ξέρω εγώ. Πω. Και είχε ποντίκια τριγύρω και τέτοια φάση. Μια χαρά. Είδα 10 κατσαρίδες που έρχομαι σπίτι σήμερα. Ήταν στον δρόμο από εδώ και από εκεί. Ζωντανές. Οι δύο ήταν ζωντανές, οι άλλες ήταν πεθαμένες. Εντάξει. Καλό Rip. νούμερο. Shout out στις κατσαρίδες. Shout out στις κατσαρίδες, αν το βλέπετε αυτό, φύγετε από το σπίτι μου, παιδιά. Μέσα του λάπτη βρήκα, έλεος. Πολύ κακό να βρει κατσαρίδα. Και εκεί εγώ έχασα την εμπιστοσύνη μου με τον κόσμο. Την πρώτη φορά που έμεινα μόνη μου και είδα κατσαρίδα, την είδα, φρίκαρα και μετά πέταξε η κατσαρίδα. Πού? Μπροστά από μένα. Σε ποιο μέρος ήσουν? Μπροστά από το σιρτάρι. Α, σπίτι έγινε αυτό. Ναι, και όπως άνοιξε το σιρτάρι, την είδα και μετά όταν πέταξε, νομίζω ότι εκεί πέρα, ξέρεις, κάπως πληγώθηκα, τραυματίστηκα. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Νομίζω το μυστικό είναι να αρχίσουμε να τις τρώμε. Αν το μαγειρέψει δεν παίζει θέμα. Γιατί έτσι θα αποκτήσουμε άλλη σχέση μαζί τους. Ναι. Σκέψου ότι δεν θα ιδιάζει, θα λες, να το φάμε αυτό. Ναι, ή ποιος πέταξε το φαγητό. Ναι, είναι σαν να ανοίξει το ντουλάπι και να λες, είχα και πατατάκια. Και θα λες, κατσαρίδα. Κατευθείαν. Τρώγονται γενικά, δεν είναι θέμα αυτά. Οπότε λέω, μήπως να το κάνουμε έτσι. Και αυτές από το πεζοδρόμιο ή όσες είναι σπίτι σου? Αυτές είναι το ίδιο όλες νομίζω. Αλλά πιστεύω ότι. Ρε, εσύ εδώ τρώμε τα γουρούνια, ξέρω εγώ, που είναι σε ό,τι να είναι φάση, έτσι. Είσαι τρως κρέας, έτσι. Σε ό,τι είναι, τρώω full κρέας. Ναι, είναι σκατά η φάση. Έχεις δει βιντεάκια πώς είναι. Οπότε γιατί δεν φάμε και έντομα, που τουλάχιστον αυτό μπορεί να το μεγαλώσει και σπίτι σου λίγο, να ξέρεις. Η κατσαρίδα δεν έχει φάει και χημικά να πεθάνει για να ζει ακόμα, είναι ανθεκτική μάλλον. Ισχύει. Εντάξει, τα γουρούνια αυτό που λες ισχύει εν μέρη. Είναι που έχει μεγαλώσει. Δηλαδή, εγώ που μεγάλωσα στο χωριό δεν είχα τέτοια σχέση να ζω ότι τι περνάνε τα ζωάκια, γιατί περνάγανε μια χαρά. Ναι, γιατί είσαι χωριό. Ναι. Άλλο μετά που πας στη μεγάλη πόλη και λες έτσι είναι τα κοτόπουλα που έρχονται, ξέρω εγώ. Και δεν είναι πολύ ωραίο. Μάλιστα. Ναι. Οπότε είσαι κωμικός εσύ, Άλεξε. Ναι. Εσύ. Και εγώ είμαι κωμικός. Πόσα χρόνια είσαι κωμικός? Είμαι κωμικός στα 12 χρόνια. Υποψηφιότητα, τι υποψηφιότητα? Υποψηφιότητα, χαίρομαι πολύ που κάνεις αυτήν την ερώτηση. Θα κατέβω δημοτικός σύμβουλος. Ναι, πού, στον Άλυμο? Ναι, θα κατέβω στον Άλυμο με την ανεξάρτητη παράταξη του ΣΥΡΙΖΑ. Ανεξάρτητη. Και απλά είναι ΣΥΡΙΖΑ, δεν το λέμε παρά έξω. Shout out στην παράταξή μου, έτσι. Την ανεξάρτητη. Ναι, λέγεται μαζί με τον Άλυμο μπορούμε όλοι και εμείς τώρα. Είναι πολύ exclusive και θέλω να σας πω ότι θα κάνω πράγματα. Θέλω να. Θα κάνω. Ό,τι μπορείς. Όλα αυτά που γίνονται λάθος, εγώ τα κάνω σωστά. Μπράβο σου, Άλεξ. Αυτή είναι η διαφορά μου. Και αυτό για πότε, για τις δημοτικές τώρα? Είναι και δημοτικές και περιφερειακές, όπου μας κάτσει. Είναι σαν τη ρουλέτα. Και πόσα άτομα είστε στο ανεξάρτητο? Είμαστε 1500 περίπου ψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι. Τα έχουμε βάλει όλα για να πιάσουμε κάτι. Ναι, έτσι, ναι, καλά. Όπως με τη ρουλέτα. Ναι. Δεν είμαι θυσμένος στον τζόγο. Shout out. Σε στοιχηματικές, προσλάβετε με. Δεν ξέρω τι μπορώ να κάνω εκεί. Shout out σε ρουλέτες αρχικά. Αυτές το τραβάνε. Ξέρεις τι είναι σε ρουλέτα? Είχες πατέρα τζογαδωρό. Γενικά στο μυαλό μου ότι η γυναίκα κωμικός στην επαρχία, λογικά ο παπάς της ήταν θυσμένος κάπου. Ναι. Και σκέφτομαι αν δεν ήταν αλκοόλ θα είναι τζόγος. Ναι, εμένα δεν Είδε είναι. κολόμπορα. Δεν είχαμε καλά κολόμπαρα εμείς στο χωριό και δυστυχώς δεν είχαμε και καμιά καλή λέσχη. Οπότε σωθήκαμε από αυτό το κομμάτι. Εμένα απλά ήταν θυσμένος στο να μας βαράει. Πλάκα κάνω. Τώρα είναι θυσμένος. Είναι θυσμένος στα Instagram stories ο πατέρας μου. Ναι. Απλά ανοίγει τα stories και περνάνε για ώρες. Και τον παίρνει ο ύπνος, κάθεται. Με φρικάρει πάρα πολύ που παλιά ήμασταν περίεργα άτομα που ήμασταν όλη μέρα στο κομπιούτερ. Και τώρα είναι οι γονείς μας θυσμένοι. Και ξέρεις, κάνουν χαμό φάση. Είδες τι στάτους έγραψε αυτό, τι έγινε εκείνο. Και είναι big thing για αυτούς και εμάς είναι πιο πολύ στα αρχίδια μας, δεν γίνεται. Ναι. Θέλουμε να κλείσουμε το Ιντερνετ και οι γονείς μας είναι όλη μέρα εκεί. Και στο Candy Crush και αυτά και τι μαλακίες γίνανε και εμείς είμαστε στη φάση ξεκόλλα. Τα έχω ζήσει αυτά, έτσι. Ήταν μια φάση. Κλείς τον υπολογιστή. Αυτό γιατί όταν ήμασταν μικροί, πριν 15 χρόνια. Δεν τόλμαγες να κάτσεις το βράδυ στο Ιντερνετ. Δηλαδή υπήρχε όντως πρόβλημα με το να. Και τώρα κάθεσαι για να δουλέψεις εκεί. Το ξέρεις ότι τα παιχνίδια που έχει βγάλει Microsoft ήταν για να σε εξοικειώσει με το κομπιούτερ. Π.χ. λέει ο ναρκαλιευτής είχε βγει για να μπορείς να κάνεις δεξί κλικ, για να βάλεις το σημαίακι, για να μάθεις να κάνεις δεξί κλικ. Να σε εξοικειώσει με αυτό. Η πασχέτζα για τον drag and drop.
Οπότε όλα αυτά ήταν φτιαγμένα για παιχνίδι και ήταν απλά για να εξοικειωθούν το κομπιούτερ. Και εν τέλει να το χρησιμοποιήσουν επαγγελματικά. Το καταφέρανε. Ναι. Και οι δρόμοι φτιαχτήκανε για να αγοράσουν το αυτοκίνητο. Θέλω να πω, όλα έτσι γίνονται. Και μια θεωρία συνωμοσία ωραία που είχαν πει αυτόνομοι κάποιοι, δεν θυμάμαι ποιοι ήταν, ότι το Internet Cafe, αυτό το είχαν ακρόσει παλιά, ότι θυμίζει το μελλοντικό εργασιακό χώρο, ξέρω εγώ. Ότι καθόμαστε εκεί, στοιχιζόμαστε για να μάθουμε μετά στα κομπιούτερ στην εταιρεία έτσι. Γιατί έχουν άδικο, πάρα πολύ δίκιο. Δεν το έχω ξανασκεφτεί ποτέ. Και το σχολείο υπάρχει θεωρία Σαν συνωμοσίας. στην αυτονομία. Και στο σχολείο υπάρχει θεωρία συνωμοσία ότι το σχολείο είναι απλά για να μας μάθουν το 8ωρο και να Ναι. μάθουμε να είμαστε υποτακτικοί και να λέμε ναι και να παίρνουμε οδηγίες κτλ. Και να μην φωνάζουμε. Ναι. Ούψ. Συγχαίρομαι το σχολείο. Είναι όλα προσχεδιασμένα. Θα σου πω, συγχαίρομαι τη ζωή γενικά. Όταν ήμουν στο σχολείο ήταν λίγο πιο εύκολα τα πράγματα. Τον θα κόσμο πω. ή τη ζωή. Τον κόσμο. Εντάξει, Η ζωή είναι πολύ καλή μου φίλη. Shout out στη ζωή, σε αγαπώ πάρα πολύ. Shout out, ζει το έρωτα. Ναι. Προωθώ τον έρωτα όπως ο X-Ray το δένδια. Τέλος πάντων. Παλιό στίχο, τέλειγμα. Νομίζω ότι το σχολείο ήταν ωραίο γιατί έχει μια αλληλεγγύη, μια συντροφικότητα, ότι είναι όλα χάλια, αλλά έχω του καλύτερου φίλου εδώ. Είναι όπως να έχει σε μια δουλειά που είναι χάλια, αλλά έχει ωραίους συναδέλφους, πα σε μια πορεία, ξέρω εγώ, και έχει μια στήριξη παρόλο που είναι απέναντί σα μπάτσι. Και... Μπορεί να τρώσει ξύλο, αλλά βλέπει το φίλο σου. Και stand-up παίζουμε, ξέρω εγώ, περνάμε χάλια σε μια παράσταση κακή, αλλά έχουμε ένα στον άλλον και κάπως γιατρεύεται αυτό. Οπότε γι' αυτό το σχολείο μάλλον ήταν ωραίο, επειδή είχε την παρέα, δεν ήταν το μάθημα. Όχι, σίγουρα το μάθημα. Ήταν η άμυνα. Ναι, ήταν και αυτή η σειρά. Εμένα μου άρεσε να έχω μια σειρά. Όταν αυτό ήταν το μόνο που ήξερα να κάνω, όταν σου λέει θα κάνει αυτά και αυτό είναι για να είσαι OK. Δηλαδή αυτό με έκανε. Ήμουνα content τότε. Μετά ήταν το χάος που δεν σου λέει κανένα τι πρέπει να κάνει. Άρα είσαι φασίστρια. Ναι, δεν το Θες ξέρω. κάποιον να σου λέει κάτι. Ναι, τι να κάνει. ναι. Και εγώ νιώθω μέσα μου αυτό, φοβάμαι πάρα πολύ. Shout out στους φασίστες. Αδέρφια μου. Ξέρουμε ότι έχει πάρα πολύ στο Ιντερνετ, γιατί Έτσι. πουθενά άλλου δεν είστε κιόλας. Κάντε like και subscribe. Μην ανησυχείς, θα κάνουν για το hate watching. Άμα δεν τους κλείσουν το account. Σιγά να το κλείσουν, ξέρεις πόσα βίντεο υπάρχουν. Μαλάκα, ναι, εντάξει. Και έχουν 300.000 views. Ναι. 400. Πιστεύω ότι το Ιντερνετ και η τηλεόραση υπερπροβάλλουν τον φασισμό. Η πραγματική ζωή δεν είναι έτσι. Το εννοώ με κάθε έκφανση. Εννοώ από το μισογενισμό μέχρι literally πολιτική οργάνωση φασιστική. Σκρολάρεις και λες, μάλλον ζω σε μια δυστοπία. Και βγαίνεις έξω και είναι απλά κανονικοί άνθρωποι, πιο πολύ. Αυτό είναι το echo chamber το δικό μας θεωρώ. Δηλαδή, Το echo chamber στο Ιντερνετ δεν. στην πραγματική ζωή εννοώ. Ναι, αλλά εγώ σου λέω αντίστοιχα ότι και το Ιντερνετ ελέγχεται αλγοριθμικά ή δεν ξέρω τι και προωθεί το φασισμό με μια έννοια. Ναι. Οπότε είναι και αυτό ψεύτικος καθαρής πραγματικότητας. Ναι. Σκέψου ότι το 95% των ανθρώπων είναι εργαζόμενοι παγκοσμίως. Πιο πολλοί είναι Κινέζοι και Ινδοί. Ωραία. Τι να μας πούν οι φασίστες. Θα μου πει η Ινδία δεν κυνηγάει την άλλη θρησκεία. Δεν ξέρω τι μπιφ έχουμε μεταξύ του τώρα μουσουλμάνοι και Ινδουστές. Εγώ το λέω στα ελληνικά δεδομένα, επειδή είμαστε 35 χρόνια πίσω. 35 χρόνια πίσω είχε νικηθεί ο φασισμός και είχαμε καπιταλιστική άνθηση και μεταχύπικο 80's πράγμα. Με έπιασε. Χρυσό αιώνα. Οπότε δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Θέλω να πω ότι όπως Ναι. έχει μεγαλώσει ο περισσότερος Έλληνας κόσμος που από το 90 φοβόντουσαν τους Αλβανούς, ακόμα έχει μείνει Ναι, αυτό. αλλά δεν φταίνει τα media γι' αυτό. Νιώθω ότι άμα δεν το εξασκήσει δηλαδή στα media, δεν θα βγει παρά έξω. Δεν θα ξανά. Αν είσαι ρατσίστρια, ωραία και καλά. Και κάποια στιγμή σταματήσει να βλέπει τηλεόραση και να ασχολείσαι με το Ιντερνετ που είναι σαν τηλεόραση πλέον, έτσι. Και πα σε μια δουλειά, γνωρίσει ένα φίλο και θα δει έναν άνθρωπο από άλλη χώρα. Δεν θα σου βγει το ρατσιστικό την εκλαστικό με τη μία, αν δεν είναι από το πάνω σου. Αυτοί εδώ έρχονται να σε χαμίσουν, να σου κλέψουν τη δουλειά. Οπότε πιστεύω ότι είμαστε πιο chill. Δεν ξέρω. Αυτό παρατήρησα. Μου λέει τώρα η γιαγιά μου και τον Κασελάκη, μου λέει: Έχει μου βγάλει μια ανομαλία μπροστά. Τη λέω: Ποια ανομαλία, ξέρει κανένα γκέι εσύ στη ζωή σου. Η γιαγιά μου καθαρίστρια στον ΟΤΕ το 70 μου κάνει: Ναι, είχαμε ένα στη δουλειά. Και του έκανε και παραπάνω παρέ γιατί άλλοι δεν τον κάνανε. Λέω: Άρα γιατί μου λες ομοφοβίες, ξέρω εγώ. Και τη λέγαμε στη μία: Ο Τάκης Αχαράτζος, αρέσει. Είναι γκέι. Όταν το βλέπω, ανοίγει η καρδιά μου. Θέλω να πω και το έχω δει και σε δουλειά μου, ήταν κυπουρική μαζί, ξέρω εγώ, τύπου που να σου λέει ρατσιστικά πράγματα κλπ. Και με το που σκάμε να δουλέψει μαζί με ένα Πακιστανό, να είναι σε φάση ο φίλος μας και εδώ, να καμπνίσουμε μαζί, να ράξουμε και αυτά. Ναι. Στα λόγια είναι εύκολο. Ναι. Χαίρομαι πολύ που το λες αυτό, γιατί λίγο χωρίς απογοητεύουμε τον κόσμο. Αλλά έχεις δίκιο στο που λες. Ναι, αλλά να σε απογοητεύσουν κι άλλο. Ναι. Έχουν τα media με το μέρος τους και βλέπουμε όλη τηλεόραση και βλέπουμε ίντερνετ. Shout out στα media, είστε καλύτεροι. Shout out στα media, μην ξεχάσετε να κάνετε like, share και subscribe. Ζείτε το TikTok, ζείτε το ατελείωτο scrolling. Πάρτε ναρκωτικά και κάντε scroll down και κλειστείτε σπίτι σας και μην μιλάτε σε κανέναν για τίποτα. Και να πάνε να γαμηθούν όλα και μην ερωτευτείτε ποτέ και να τα απαγορεύσουμε και οι φίλοι σας είναι ψεύτικοι και οι γονείς σας μισούν και καθίστε σπίτι, ξέρω εγώ. Και να φάτε πολλές πίτσες μέχρι να πεθάνουμε από χολυστερίνη. Πούτσες νομίζω ότι θα πεις. Είναι Με καλό. έχασες τις πίτσες, δεν μ' αρέσει η πίτσα. Δεν σας αρέσει η Δεν πίτσα. μ' αρέσει η πίτσα. Κλασική Σιριζέα, έτσι. Έρχεται πίτσα. Γυναίκες.
Δεν μου αρέσει η πίτσα, έχει πολύ κέτσαπ για τα γούστα. Ποιος βάζει κέτσαπ στην πίτσα, μόνο αυτοκράτορα στη Θεσσαλονίκη. Έχει αυτή την κόκκινη σάλτσα, δεν μου αρέσει. Είναι ντομάτα. Μου θυμίζει το άμα τη περίοδου και νομίζω ότι ήμουν στην περίοδο. Sorry για το. Αυτό Δεν ήταν είναι πιο too καφέ. much. Καφέ. Τώρα τη περίοδου. Δεν ξέρω, έχει ποτέ. Σου είχε έρθει ποτέ περίοδο. Όχι, αλλά έχει ματώσει το πουλί μόνο μετράει. Και έβγαζε καφέ. Όχι, έβγαζε γαλάτε. Ενώ έχει ματώσει με δικό μου αίμα, αλλά και από αίμα περίοδο. Εντάξει, είναι πιο καφέ σκούρο. Δεν είναι και φρέσκο. Είναι αυτό που φρεσκότατο, έλεγε ο από την Πετρέλης. παραγωγή στην κατανάλωση. Κόκκινο δεν ήταν κόκκινο. Ήταν κατακόκκινο. Ο Πετρέλης δεν είχε ιδέα. Και σίγουρα δεν είχε το χρώμα του ουρανού. Σαν τόσο Πετρέλη, εσύ μην είναι μοναγής. Πού είναι ο Πετρέλης? Ρε, μ' αρέσει που δεν γκουγκλάρουμε τίποτα και περιμένουμε απλά να δούμε μια αφίσα στον δρόμο και να πούμε Α, Τι ζει. θα κουκλάρω, πού είναι ο Πετρέλης? Συγγνώμη. Το θέμα είναι να φύγουμε λίγο από τα social, όχι να πάμε στα Σωστά. social. Πάμε να ρωτήσουμε στον δρόμο. Ο Πετρέλη, τον ξέρετε. Τέλειο θα ήταν αυτό. Θα ήθελα πολύ να βγω στον δρόμο αυτό. Θα κάνουμε ένα Where are they now, αλλά θα είναι ό,τι πει ο λαό. Πού είναι ο Πετρέλη, έχει πεθάνει για μένα. Στα πόσα είμαστε. Πού έφυγε? Έχουμε ένα λεπτό ακόμα. Εντάξει, ουφ, εντάξει. Κλείστο. Πάμε reset και δεν έχουμε μιλήσει για τίποτα ακόμα. Ναι. Πω, sorry, ρε, σου γάμισα το μοντάζ πολύ τώρα. Όχι, γιατί Θα τα βγάλει 3 επεισόδια, ναι. είναι πιο εύκολο αυτό το μοντάζ. Γιατί επειδή λέμε συνέχεια μαλακίες,